Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου μας. Χαρά μας είναι που βρισκόμαστε ανάμεσά σας μετά από αρκετό καιρό. Χαιρετισμούς έχετε και την αγάπη από την Εκκλησία από το Βίτιχεμ. Από εκεί ερχόμαστε. Άλλο κρατήδιο, αλλά όχι άλλο κράτος. Πάντα Μηδεβέργη, δεν είναι και πολύ μακριά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Κύριο. Λίγα εδάφια έχω μέσα στην καρδιά μου να τα μοιραστούμε. Σελίδα 951, κεφάλαιο ΙΔ, 14ο κεφάλαιο, Ιωάννη Ευαγγέλιο, από το εδάφιο 1 μέχρι και 7. 951 σελίδα, Ιωάννης, 14ο κεφάλαιο, από το 1 μέχρι το 7. Ας μην ταράτετε η καρδία σας. Πιστεύετε στον Θεό και εις εμέ πιστεύετε. Εν τη οικία του πατρός μου είναι πολλά οικήματα. Ιδεμή ήθελα να σας υπεί, υπάγω να σας ετοιμάσω τόπον. Και αφού υπάγω και σας ετοιμάσω τόπον, πάλι έρχομαι και θέλω να σας παραλάβει προς εμαυτόν, για να είστε κι εσείς όπου είμαι εγώ. Και όπου εγώ υπάγω, εξέβρετε και την οδόν εξέβρετε. Λέγει προς αυτόν ο Θωμάς, Κύριε, δεν εξέβρομεν που υπάγεις. Και πώς δυνάμεθα να εξέβρομεν την οδόν, λέγει προς αυτόν ο Ιησούς. Εγώ είμαι η οδός και η αλήθεια και η ζωή. Ουδής έρχεται προς τον Πατέρα, ημί δι' εμού. Εάν γνωρίζετε εμέ και τον Πατέρα μου θέλετε γνωρίσει, και από τον ι γνωρίζετε αυτόν και είδετε αυτόν. Αμήν. Είναι λόγια του Κυρίου μας Ιησού Χριστού προς τους μαθητές, οι οποίοι ίσως έχουν μέσα στην καρδιά τους ταραχή, και ο Κύριος δεν θέλει να έχουμε μέσα μας ταραχή και λέει ας μην ταράτετε η καρδία σας. Και γιατί δεν έχω ταραχή μέσα στην καρδιά μου? Μήπως άκουσα κάτι, μήπως είδα κάτι, μήπως διάβασα κάτι το οποίο δημιούργησε μέσα μου την ταραχή? Αλλά για να μην έχω ταραχή, τι πρέπει να έχω? Πίστη. Ας μην ταράτετε η καρδία σας. Πιστεύετε στον Θεό και σε με πιστεύετε. Δηλαδή, άμα πιστεύω στον Θεό και στον Ιησού Χριστό, δεν έχω ταραχή? Δεν ταράζομαι εύκολα? Όχι. Τα πάντα, λέει, ό,τι επιτρέψει ο Θεός στη ζωή μας, είναι για το καλό μας. Και μερικές φορές δεν μας αρέσει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Κύριο. Οι μαθητές ήταν, λέει, κλεισμένοι σε έναν χώρο για τον φόβο των Ιουδαίων. Ο Χριστός δεν είναι άλλο μαζί τους, δεν είναι άλλο ανάμεσά τους, είναι μόνοι τους, χωρίς τον Χριστό. Και φοβούνται. Μήπως έρθουν οι Ιουδαίοι και τους πιάσουν και τους κλείσουν στη φυλακή και ίσως τους θανατώσουν, φοβούνται. Και εμφανίζεται ο Ιησούς Χριστός ανάμεσά τους και τι τους λέει? Η ειρήνη ημί. Γιατί? Γιατί μέσα τους είχαν ταραχή, είχαν φόβο. Και αυτά πάνε μαζί, ταραχή έχει φόβο, ο φόβος δεν έχει ειρήνη, έχει κόλαση, και αυτά δεν τα θέλει ο Χριστός να τα έχουμε μέσα μας. Αλλά τι θέλει? Να έχουμε πίστη. Μα και ο Πέτρος είχε πίστη. Είχε πίστη, αλλά βούλεξε. Θέλω να έρθω, Κύριε. Και του λέει ο Κύριος, έλα. Όλοι μπήκαν στο καράβι. Βλέπουνε πρώτη φορά τον Πέτρο να περπατάει πάνω στη θάλασσα. Και ο Πέτρος τον βλέπει ότι περπατάει πάνω στη θάλασσα. Και οι μαθητές βλέπουν τον Πέτρο πηγαίνει στον Κύριο. Πρώτη φορά. Ο Πέτρος περπατάει πάνω στη θάλασσα. Ναι. Και πού πάει? Στον Κύριο. Ωραία. Φτάνει κοντά στον Κύριο και αρχίζει βουλιάζει. Βουλιάζει ο Πέτρος. Ο αδερφός μας ο Πέτρος βουλιάζει. Θα τον χάσουμε. Θα πνιγεί. Θα πνιγούμε? Θα χαθούμε?
Γι' αυτό μας κάλεσε ο Κύριος. Για να χαθούμε. Δεν μας κάλεσε για να χαθούμε. Μας κάλεσε για να μας σώσει. Και έχει ετοιμάσει για τον καθένα μας, έχει ετοιμάσει στον ουρανό το σπίτια. Χάσουμε τον Κύριο. Εγώ δεν έχω κάνει τίποτα σπίτι εδώ στη γη. Κάτι δικό μου δεν έχω. Και τώρα πρόσφατα μου λέει ο γιος μου μεγάλος, καλά παπά, τόσα χρόνια δούλεψες. Δεν έχεις κάνει τίποτα δικό σου, δεν έχεις. Λέω δεν έχω. Μα γιατί? Λέω ένα μισθό και αυτός μικρός, τεταρμελή οικογένεια, λέω τι θα περισσέψει. Και δόξα τω Θεώ, μεγαλώσαμε δύο παιδιά, ευχαριστούμε τον Κύριο. Αλλά ξέρω ένα πράγμα. Μπορεί εδώ να μην έχω τίποτα, αλλά έχω στον ουρανό. Αμήν. Και αυτό έχει σημασία. Έχεις στον ουρανό κάτι. Έχω στον ουρανό κάτι. Έχω πλούτο στον ουρανό. Έχεις πλούτο στον ουρανό. Μπορεί να πεις, εγώ έχω εδώ στη γη αδερφέ. Καλά έχεις, ωραία είναι. Και αυτό από το Θεό είναι. Στον ουρανό όμως, εκεί έχεις αποταμιεύσει. Είσαι φτωχός. Είμαι φτωχός. Ελληνός. Γυμνός. Εγώ τα ξέρω όλα εγώ. Και εγώ όταν πρωτοπίστεψα και ήμουν και νέος, νόμιζα ότι τα ήξερα όλα. Τα ήξερα όμως. Δεν τα ήξερα, αλλά νόμιζα. Τώρα τα ξέρω όλα, τώρα με ευλόγησε ο Κύριος. Όπου πάω είναι και ο Κύριος μαζί μου. Έτσι νόμιζα. Έτσι είναι όμως. Άλλα τα δικά μας τα νομίσματα και άλλα του Κύριου. Και με τα χρόνια τα μεγαλώνουμε στον Κύριο. Έχουμε κάποια ηλικία. Τα φτερά μικραίνουνε. Δεν πετάμε πολύ ψηλά. Δεν τα βλέπουμε τα πράγματα από πολύ ψηλά. Δεν τα βλέπουμε όλα όπως νομίζαμε. Αλλά τι, προσγειωνόμαστε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Κύριο. Και αφού υπάγω και σας ετοιμάσω τόπον, πάλι έρχομαι και θέλω να σας παραλάβει προς εαυτόν, διανέστε κι εσείς όπου είμαι εγώ. Τι ωραία. Πού θα είμαστε? Όπου είναι ο Κύριος. Και θα είμαστε μόνοι μας? Όχι, θα είμαστε με τον Κύριο. Μα εδώ κάτω μερικές φορές νιώθω μόνος μου. Δεν είμαι όμως. Είναι και ο Κύριος μαζί. Αλλά δεν τον βλέπω. Πότε δεν τον βλέπω? Πότε δεν τον βλέπουμε? Όταν βλέπουμε και κοιτάμε κάπου αλλού, τότε δεν βλέπουμε τον Κύριο. Όταν πάρουμε τα μάτια μας και τα στρέψουμε κάπου αλλού, δεν τον βλέπουμε τον Κύριο. Ενώ ο Κύριος είναι μπροστά μας. Είναι δίπλα μας. Δεν τον βλέπουμε. Και αρχίζει να βολιάζει ο Πέτρος και φωνάζει, Κύριε, χάνομαι. Και οι μαθητές τον βλέπουν, χάνεται ο Πέτρος. Τι κάνει ο Κύριος? Γιατί δεν κάνει κάτι? Γιατί δεν δίνει το χέρι του να τον πιάσει, να τον σηκώσει, να τον... Περίμενα, αδερφέ. Θα μας αφήσει ο Κύριος να πνιγούμε? Θα μας αφήσει να χαθούμε? Μας έφερε μέχρι εδώ. Και τώρα θα μας αφήσει? Όχι. Και τον Πέτρο δεν τον άφησε. Τον έπιασε από το χέρι, τον σήκωσε και τι του είπε? Τι του είπε? Τον μάλωσε? Γιατί κοίταξες τα κύματα, Πέτρο? Ποιος σου είπε να κοιτάξεις τα κύματα? Αυτό που δίδαξα. Αυτό λέει ο Λόγος του Θεού. Αλλά ο Πέτρος κοίταξε. Δεν τον μάλωσε ο Κύριος. Τον είσαι πολύ ωραία. Τι τον είπε? Ολιγόπιστε. Ολιγόπιστε. Δεν τον είπε άπιστε. Τον είπε ολιγόπιστε. Αν ήμασταν εμείς, τι θα λέγαμε? Αδερφέ, καλά να πάθεις.
Ποιος είπε να κοιτάξει αριστερά? Ποιος είπε να κοιτάξει πίσω? Ποιος είπε να σταματήσεις στην οδό που βρίσκεσαι και περιπατάς? Ποιος? Η εντολή του Κυρίου ήταν όταν έβγαλε τον Λότ και την οικογένειά του, λέει, καθοδόν δεν θα σταθείτε ούτε θα κοιτάξετε πίσω. Δεν θα σταθείτε, τους είπε. Γιατί να σταθούμε? Γιατί να δουλέψουμε? Αφού έχουμε τον Κύριο μαζί μας. Τι είπε ο Κύριος? Εγώ θα είμαι μαζί σας όλες τις ημέρες της ζωής σας. Και αυτό το δάφνο να το έχουμε μέσα μας βαθιά, ριζωμένο και να το κρατάμε καλά. Γιατί τα πράγματα στη ζωή μας δεν θα πηγαίνουν πάντα καλά. Θα έρθουν και δύσκολες ημέρες. Θα έρθουν κακές ημέρες. Γιατί ο Κύριος δεν μας υποσχέθηκε ότι μια ζωή θα είστε ευλογημένα, θα περνάτε ωραία, θα σας έρχονται όπως τα θέλετε. Εγώ έτσι το θέλω. Αλλά δεν μου έρθει έτσι. Τώρα, μήπως δεν με θέλει ο Θεός? Μήπως δεν με αγαπάει ο Χριστός? Αλλά η ερώτηση μου είναι αλλιώς. Μήπως εγώ δεν είμαι καλά με τον Κύριο? Μήπως εγώ δεν αγαπάω τον Κύριο όσο θα έπρεπε να τον αγαπήσω? Εγώ πρέπει να αλλάξω τον εαυτό μου. Και να κοιτάξω, είμαι εντάξει με τον Κύριο? Είμαι εκεί που με θέλει? Είμαι όπως με θέλει? Και όχι να τα βάζω με τον Κύριο. Μερικοί τα βάζουν με τον Κύριο. Ο Κύριος φταίει γιατί έχω αυτή την κατάσταση τώρα. Ο πατέρας μου φταίει, η μητέρα μου φταίει. Εσύ δεν φταίς? Δεν το σκέφτεται όλος, εγώ δεν φταίω. Έτσι μου είπε ένας αδερφός, αδερφέ, όλα ανάποδα, όλα στραβά. Το λέω, αδερφέ, κάθε φορά όλο γογγίζεις, κάθε φορά όλο γκρινιάζεις. Κάθε φορά που σε βλέπω όλα τα ίδια και τα ίδια. Θα μου πεις, γιατί το μιλάς έτσι? Γιατί τον έχω θάρρος και ξέρεις, δεν θα παρεξηγηθεί. Ήμασταν μαζί νέοι, χρόνια πολλά. Το λέω, αδερφέ, πρόσεξε, γιατί τα βάζεις με τον Κύριο. Όταν του το είπε αυτό, πάγωσε. Κοίταξε, λέω, τα βάζεις με τον Κύριο. Από τη στιγμή που γογγίζεις, τα βάζεις με τον Θεό. Σαν να λες, εσύ φταίς που εγώ βρίσκομαι σε αυτή την κατάσταση σήμερα. Αλλά ο Κύριος δεν φταίει. Εγώ φταίω. Ο Κύριος δεν είναι άδικος. Είναι δίκαιος. Αν φταίει κάποιος, ο πρώτος θα είμαι εγώ που φταίω. Γι' αυτό λέει να ελέγχουμε τους εαυτούς μας. Να κοιτάμε, να εξετάζουμε τους εαυτούς μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Κύριο. Και λέγει προς αυτόν ο Θωμάς, Κύριε, δεν εξεύρουν πού υπάγεις και πώς δυνάμεθα να ξέρουμε την οδό? Ο Θωμάς, καλά Θωμά, δεν κατάλαβες. Τόσα χρόνια με τον Κύριο, μέρα νύχτα με τον Κύριο. Δεν έχεις καταλάβει πού πάει ο Κύριος σου? Δεν το έχει καταλάβει. Ενώ ο Κύριος τους έλεγε. Τους τα έλεγε και πολλές φορές. Αυτοί δεν καταλαβαίνανε. Και ο Κύριος μας μιλάει πολλές φορές και μερικές φορές μας λέει και τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια. Δεν το καταλαβαίνουμε. Μας μιλάει μία φορά, μας μιλάει δύο φορές, μας μιλάει τρεις. Δεν το καταλαβαίνουμε. Ενώ ο αδερφός σου δίπλα μπορεί να καταλάβει και να ότι μην μίλησε για μένα. Εγώ δεν το καταλάβει ότι μίλησε για μένα. Αδερφέ, για σένα ήταν η προφητεία. Για μένα ήτανε. Καλά δεν το κατάλαβες, αδερφέ. Δεν το καταλάβω. Γιατί? Γιατί η καρδιά μου πού είναι? Πού βρίσκεται αυτή τη στιγμή? Σε τι κατάσταση? Σε ολιγοπιστία? Σε απιστία? Και πώς λέει δυνάμεθα να ξέρουμε την οδό? Ούτε την οδό δεν ξέρεις το μάτι. Δεν ξέρουμε πού θα πάμε. Δεν γνωρίζουμε το τέλος της πίστεώς μας, το οποίο είναι η σωτηρία της ψυχής μας. Δεν το γνωρίζουμε αυτό. Δεν γνωρίζουμε τα σημεία των καιρών. Τα γνωρίζουμε. Δεν βλέπουμε έξω τι γίνεται. Τα βλέπουμε.
Και τι? Φοβάμαι, αδερφέ. Γιατί? Έχω ταραχή, αδερφέ. Γιατί? Μα αυτά που βλέπουμε, αυτά που ακούμε. Ο Κύριος όμως δεν μας είπε, όταν βλέπετε αυτά, να σας πιάνει πανικός, να σας πιάνει φόβος. Ο Κύριος είπε κάτι άλλο. Όταν βλέπετε όλα αυτά να γίνονται, ανακύψατε, λέτε, τις κεφαλές σας, τα κεφάλια σας. Γιατί? Διότι επλησίασε η απολύτρωσή σας. Δόξα. Και όχι να μας πιάνει πανικός, φόβος, ταραχή. Τι θα κάνουμε, αδελφέ? Το τι θα κάνουμε είναι να ετοιμαζόμαστε. Αυτό θα κάνουμε. Διότι έρχεται ο Κύριος. Και όλα δείχνουν και μαρτυρούν ότι έρχεται ο Κύριος. Και θα γίνουν και χειρότερα, όπως λέει ο Δίνης της εγκυμονού σας, περισσότερα, ακόμα σε λίγο χρονικό διάστημα. Αυτό όμως να μην μας φέρνει πανικό μέσα μας και ταραχή και απιστία και αμφιβολία. Όχι. Αλλά τι, να χαιρόμαστε γιατί πλησιάζει ο Κύριος. Έχει το Κύριος. Δεν έχουμε πολύ χρόνο μπροστά μας. Μα λέει κάποιος, τι ωραία λέει, να μην προλάβω να παντρευτώ, να μην προλάβω να δουλέψω, να μην προλάβω να κάνω παιδιά, να μην προλάβω τι θα... Γιατί όλα αυτά είναι, λέει, πρόβλημα. Στη δουλειά θα έχω πρόβλημα, με τα παιδιά θα έχω πρόβλημα, με τη γυναίκα μου θα έχω πρόβλημα, με την οικογένειά μου θα έχω πρόβλημα. Τότε αυτά όλα, λέει, να μην γίνουνε, να έρθει ο Κύριος. Αυτό είναι το τέλειο, αυτό θέλουμε. Ποιος θέλει πρόβλημα στη ζωή του? Κανένας. Ποιος θέλει να περάσει δοκιμασία στη ζωή του? Κανένας. Κανένας. Αλλά δεν γίνεται. Θα τα περάσουμε για να δοξαστεί ο Κύριος στη ζωή μας. Διότι αυτός θα φέρει τη λύση, αυτός θα δώσει τη θεραπεία, αυτός θα δώσει την απάντηση στο πρόβλημά μου για να δοξαστεί αυτό. Και να πούμε ότι ο Κύριος με βοήθησε, ο Κύριος με έβγαλε εκεί που βούλαξα, ο Κύριος ήρθε και με έσωσε, με πήρε την ταραχή, ο Κύριος μου αύξησε την πίστη και ο Κύριος με ευλόγησε. Και εσύ τι έκανες? Τίποτα. Μόνο έμεινα. Να μείνουμε μέχρι το τέλος. Και θα σας πω μια εμπειρία, την έχω πει στους αδελφούς στο βίντεο και μου άρεσε τόσο πολύ. Τώρα με το Deutschland Ticket, που είναι φθηνό, δεν πάω με τα μάξι, πάω με το τρένο. Και επειδή κάνει και κρύο, παίρνω λεωφορείο, μετά παίρνω τρένο, μετά παίρνω πάλι λεωφορείο. Για να φτάσω στη δουλειά. Και το λεωφορείο, το τρένο είναι γεμάτα με κόσμο. Και τα λεωφορεία είναι γεμάτα με παιδιά του σχολείου. Πάνε στο σχολείο εκείνη την ώρα, πάω, πάνε και τα παιδιά στο σχολείο. Μεγάλα παιδιά. Και μικρά παιδιά. Τα λεωφορεία πάντα γεμάτα και πάντα στέκομαι. Για δύο στάσεις. Μπαίνω στο λεωφορείο, γεμάτο το λεωφορείο. Και μπροστά μου ήταν 4 θέσεις, 2 και 2, καθόντουσαν απέναντι 4 κοπέλες. Και τώρα τις ακούω να μιλάνε. Ποιο είναι το πρόβλημά τους? Το σχολείο. Ποιο θέμα έχουνε? Τις εξετάσεις. Και λέει μία, μας έμειναν ακόμα 2 χρόνια. Φτάνουμε στις τελικές εξετάσεις. Αλλά έχουμε 2 χρόνια δύσκολα μπροστά μας. Δεν θα είναι εύκολα. Θα έχουμε διάβασμα πολύ, τα μαθήματα δύσκολα. Μέχρι τώρα φτάσαμε εδώ που είμαστε. Αλλά μας λείπουν άλλα 2 χρόνια. Τα οποία θα πρέπει να διαβάσουμε, θα πρέπει να κοπιάσουμε, να αγωνιστούμε και να περάσουμε τις εξετάσεις. Και ό,τι και να γίνει, λέει, είμαστε γερμανικά, νομίζω γερμανικά, wir ziehen das durch. Wir ziehen das durch. Ό,τι και να γίνει στα μαθήματα, ό,τι και να γίνει στα 2 χρόνια, εμείς θα αγωνιστούμε μέχρι το τέλος. Συμφωνείτε? Και όλες είπαν ναι και πιασήκαινα το χέρι. Έτσι. Και μου ήρθε ένα φλάσ εκείνη την ώρα και λέω αυτό να το πάρω εγώ σαν μήνυμα στα πνευματικά. Ό,τι και να γίνει στη ζωή μου πρέπει να φτάσω στο τέλος. Πρέπει να φτάσω στο τέλος. Και το τέλος έχει μείνει λίγο, μικρό. Δεν είναι πολύ ακόμα. Όσο και δύσκολα
μαθήματα να περάσω στον Κύριο, πρέπει να φτάσω στο τέλος. Πρέπει να περάσω στις εξετάσεις. Πρέπει να τις περάσω. Πρέπει να το πάρουμε απόφαση. Ότι θα φτάσουμε μέχρι το τέλος και θα περάσουμε τις εξετάσεις. Δύσκολα τα μαθήματα, δύσκολα. Αλλά πρέπει να αγωνιστούμε. Πρέπει να διαβάσουμε. Τα παιδιά για να βάλουν το πτυχίο να διαβάσουν. Χωρίς διάβασμα δεν θα περάσεις. Γι' αυτό και εμείς θα αγωνιστούμε και να φτάσουμε μέχρι το τέλος και θα φτάσουμε μέχρι το τέλος. Ο Κύριος να ευλογήσει το υπόλοιπο. Αμήν.